Και πάλι μαζί, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα, όπως βλέπετε, είμαι πάλι με την εξάδελφη μου τη Μαρία στην ωραία Ορόκληνη για να φτιάξουμε, να κάνουμε τα κόλληβα. Τα κόλληβα τη νύχτα του Σαββάτου παίρνουμε ένα πιάτο. Γι' αυτό ξεκινούμε που την Τρίτη και βάζουμε τις σκούνες μέσα σε νερό. Ποιες σκούνες? Τις αμυγδαλόκουνες. Από την Τρίτη που αρχίζεις. Την Τρίτη πλένοντες και βάζοντες να φουσκώσουν. Την επόμενη μέρα πάλι θα τις αλλάξω το νερό τους και θα μπουν στο ψυγείο. Μέχρι την Πέμπτη Παρασκευή που θα τις καθαρίσω και θα τις βάλω με κρύο νερό και λεμόνι στο ψυγείο πάλι. Την Κυριακή παίρνουμε το δίσκο. Ναι, προ-κορονοϊού παίρναμε δίσκο στολισμένο μαζί με το σχήμα του σταυρού. Τα υλικά μας είναι 1 κιλό σιτάρι. Είναι κανονικό σιτάρι. Και το τρίβουμε, Μιχάλη, έτσι να καθαρίσει 2-3 φορές, αλλάσουμε το νερό του ώσπου να βγαίνει νερό καθαρό. Αυτή η δουλειά πότε την κάνουμε? Κάνω την Παρασκευή τη δουλειά του, τη Μιχάλη. Μάλιστα. Παρασκευή νύχτα το τρίβω 2-3 φορές με νερό. Και τους αλλάζεις 2-3 φορές το νερό? Και μετά βάζω καθαρό νερό μέσα σε κατσαρόλα μεγάλη. Γίνεται να το βάλεις σε μικρή κατσαρόλα και να θέλει την άπλα του το σιτάρι. Και αρκετό νερό. Ναι, αρκετό νερό. Να το δείξουμε. Ωραία. 1,5 κιλό σισάμι, 3 συσκευασίες στο 500 γραμμαρίων, έτσι μου αρέσκουν εμένα. Έτσι που μπορούν να το κάνουν και με 500 γραμμάρια. Εγώ το φτιάχνω επειδή εστολίζαμε το δίσκο, θέλει αρκετό σισάμι. Βέβαια. 150 γραμμάρια γλυκάνισο. Ένα φλιτζάνι. Και τούτον πάλι ναι, πάνω πιο κάτω. Που τους αρέσει μπορούμε να βάλουμε. Ένα φλιτζάνι. Τούτον είναι 1100 γραμμάρια ρόδι. Αλλά τον καιρό που έχει ρόδι, μπορώ να το γεμώσω την κούπα. Α, βάζεις περισσότερο. Βάζω πιο πολύ ρόδι. Τούτη την προετοιμασία την έκαμες που την Παρασκευή. Και ποιος σε βοήθησε? Ο Νικόλας. Ο νεόφυτος. Και ο νεόφυτος? Ο νεόφυτος με βοήθησε. Να καθαρίσουμε το ρόδι. Α, μπράβο ρε νεόφυτε. Έχουμε τα από την Παρασκευή, έτοιμα για το Σάββατο. Το ρόδι και το σκούνες καθαρίζουμε από την Παρασκευή να είναι έτοιμα. Τι είναι αυτά? Είναι 400 γραμμάρια σταφυδάκια, τα πλένουμε την Παρασκευή και τα αφήνουμε να στραγγεί. Σε αυτά. Τώρα θα τρίψουμε το ρόδι. Τούτα είναι 2 φλιτζάνια, Μιχάλη, τα σταφυδάκια. Θα του αλλάξω τώρα το νερό του, θα του βάλω καθαρό και θα το ξανατρίψω. Μάλιστα, άρα θα πάει μέσα να του αλλάξεις το νερό σε σουρωτήρι και να βάλεις φρέσκο. Άλλαξα το νερό, Μιχάλη μου. Το τρίβουμε έτσι για να φύγουν όλες οι σκόνες που έχει πάνω του το σιτάρι. Βλέπεις το που ασπρίζει ώσπου το τρίβεις. Ώσπου να βγάλει καθαρό νερό, να μην βγάζει το... Βλέπεις, έχει κομμά είναι καθαρίσει το χρώμα του. Έχει θολούρα. Ναι. Θα του αλλάξουμε ξανά το νερό. Ωραία. Και σαν πρέπει να κάνουμε μπουρούζι. Όλα τούτο. Βεγιά σου νομίζω ότι είναι τούτο. Ναι, και εγώ δίνω. Τούτο να κάνουμε το σχεδιάσου να λαβάσου, να μην το ξεπιστούν να λαβάσου. Την μόρα τούτη, σε τούτη. Βάλαμε για τρίτη φορά τώρα. Νομίζω καθάρισε, Μιχάλη. Ναι, καθαρό να άσπρο. Βλέπεις τη Δεν διαφορά. βγάζει τον το αλευρούιν του. Βλέπεις ότι βγαίνει πιο καθαρό το νερό. Τώρα κάνουμε τα για σκοπούς του βίντεο, Μιχάλη. Θα τα φάμε εμείς. Βέβαια. Δεν θα τα πάρουμε στην εκκλησία, γι' αυτό δεν φορούμε γάντια. Αφού είναι Κυριακή απόγευμα τώρα. Ναι, άμα πάρουμε στην εκκλησία πρέπει να φορούμε τα γάντια μας. Μάλιστα. Είναι Κυριακή απόγευμα. Ναι. Είναι μια σούπερ τροφή. Και θα την απολαύσουμε μαζί με τα παιδάκια που είναι εδώ. Θα τα στολίσουμε και μετά θα κάτσουμε να τα φάμε κιόλας. Κάνουμε και ένα βίντεο. Είσαι και εσύ μέσα, με φουάσαι. Εσύ εκαθάρισες τα. Πολλές φορές, Μαρία, κάνω λίγο ποσότητα και έχω σκοτεινές ημέρες Εγώ και τα κάνω τα καθάρισα τα σταφυδάκια μου. ρόδια. Πολλά καλό. Καθάρισε, Μιχάλη. Τώρα να βάλουμε καθαρό νερό στην κατσαρόλα. Ναι. Και αύριο το πρωί θα το ξανασιωνώσω το νερό, να βάλω καθαρό και να βάλω πάνω στο γκάζι. Α, να το ψήσουμε. Ναι, να το βάλω τώρα να φουσκώσει με το νερό. Θα τα αφήσεις να φουσκώνει μέχρι αύριο το πρωί σε καθαρό νερό. Ναι. Ωραία. Περίπου 45 λεπτά, επειδή το βάζω και φουσκώνει από τη νύχτα, ψήνεται. Θα τα δούμε αύριο. Ναι. Έχουμε βράσει το σουσάμι. Ναι, ναι. Μάλιστα. Το σουσάμι είναι βρασμένο. Και θα το δείξουμε στο άλλο βίντεο. Με λίγο λιμόν. Πόσο νεράκι έβαλες? Να το καλύψει. Δεν θέλουμε πολύ νερό.
Και το έβαλες στη φωτιά, θα περιμένουμε μέχρι να... δεν αργεί. Μόλις αρχίσει και κοχλάζει, σβήνουμε το. Και πάει στο σουρωτήρι. Στο σουρωτήρι μου. Εντάξει. Άντε, χόγλασε. Άμα βράσει, Μιχάλη, κολλά πιο καλά πάνω στα αυτοπαρασκευάσματά μας. Δεν θέλει πολλά. Το ζούσες τώρα και πάει Θα το απλώσουμε. για να στεγνώσει τώρα. Στραγγίξαμε το παστό. Και τώρα θα το απλώσουμε Θα το κάνω. να στραγγίξει. Και το βράδυ πριν να πέσει ο Μιχάλης, θα το τυλίξω μες στην πετσέτα, σου την έτσι. Και θα το βάλεις Θα στο το βάλω ψυγείο. στο ψυγείο και την επόμενη το πρωί, το Σάββατο το πρωί, θα τα ξαναπλώσω έξω να στεγνώσω. Και να συνεχίσουμε με τις κούνες που θα τις καθαρίσουμε και τούτες σε λίγο. Έχω το τούλι Μιχάλη και πλώθω τώρα με Μπράβο. με τίποτε. Μεγάλο ντούλι, κάμνεις τη δουλειά σου. Τι Να θα το κάνουμε? τυλίξουμε Μιχάλη τώρα, Το σουσάμι το μας. σουσάμι μας. Έχεις τα ρούχα σου πάντα. Πάντα, τα ρούχα πάντα τούτα μόνο για τα κόλληφα τα χρησιμοποιώ. Δεν τα χρησιμοποιώ πούποτε άλλο. Μες στη τσαντούλα. Έτσι σαντούλα να μπει στο ψυγείο και αύριο το πρωί όταν να πλώσουμε το σιτάρι είναι να πλώσουμε και το σισάμι πάνω στο Ωραία. τραπέζι. Έτσι ένα στεχνό. Και τώρα πάει στο ψυγείο. Και τώρα πάει στο ψυγείο. Βάλαμε κρύο νερό. Το σφίξουμε και μισό λεμόνι. Ναι. Και θα τις καθαρίζουμε έτσι με το μαχαίρι. Έτσι τις καθαρίζεις Έτσι εσύ. τις καθαρίζω Μιχάλη. Έχει που βράζουν νερό και γίνουν τους βραστό νερό. Και φκαίνουν πιο εύκολα. Ναι. Αλλά εγώ προτιμώ τις έτσι μένουν πιο τραγανές. Και μένουν άσπρες. Ναι. Ναι, το Μιχάλη, ναι. Απόψε θα μείνουν μέσα στο κρύο νερό. Μες στο ψυγείο, ναι. Μαζί με το νερό. Ναι. Και το λεμόνι. Και το λεμόνι που βάλατε. 1 κιλό να διεξυφροβήσει μια. Θέλει κουβέντα καλό. Συνεχίζουμε Μιχάλη μου. Επόμενη μέρα. Εσωνώσαμε το νερό να στραγγίσουν λίγο και να τις γύρουμε πας στο... Έχεις στο νερό, εξέπλυνες τες Ναι. και θα τις αφήσεις να στραγγίσουν. Ναι. Ωραία. Είσεντες με το νερό στο ψυγείο. Στο Ναι, ψυγείο ναι, με ναι. νερό και λεμόνι. Λεμόνι. Εντάξει. Τα κόλληβα. Νερό το ψεσινό που τα φύκαμε και φούσκωσε. Ναι, το Ευχή. ναι. Έλα, σου βοηθήσω. Έλα, έλα. Και θα Και τους να βάλεις βάλουμε καθαρό φρέσκο νερό. νερό. Ναι. Θέλει μπόλικο νερό Ναι, θέλει πολύ για να ανοίξει το σιτάρι. Για 1 κιλό σιτάρι, ανοίξε ήδη Μιχάλη, αφού σκόνε που τα ψες. Είναι όπως το ρύζι που 1 προς 2. Ναι. Τούτο θέλει Θέλει- αρκετό, ενώ όπως το Ναι. ρέσι. Ναι, Και το θέλει ρέσι, αρκετό για να μην το χρειαστεί να το πιντώσεις. ακριβώς. Διότι άμα το πιντώσεις κόφκεται Η βράστη του. Ναι, ναι. 1.500. Ναι. Ενώ όπως το ρέσι Μιχάλη που Και θέλει βλέπει και η αρκετό. κατσαρόλα μεγάλη. Ναι. 3 τώρα. Βάλει άλλο ένα. 3,5. Ναι. 3,5 λίτρα. Ένα Θα το προς βάλει 3,5. Ξέρω το ζώο που το ρέσι. Θέλει Έτσι το αρκετό. κάνουμε και το ρέσι μετράς το. Μετρώ το, ναι. Βλέπεις πόσο Μάλιστα. είναι. Καλύφτει το βάλεις στη αρκετά. φωτιά. Όχι, Ναι, τη θέλει φωτιά το. θέλει δυνατή Δυνατή. φωτιά. Δυνατή φωτιά και θα πάρει περίπου καμιά ώρα. Ναι, 10 λεπτά πριν να το σβήσουμε 5, να ρίξουμε και καμιά δυο κουταλιές γλυκάνισο. Έβγαλα το από το ψυγείο, βλέπεις που κάτω έβαλα εδίπλωσα πασί σεντόνι άσπρο. Και πάνω έβαλα άλλα ρούχα. Είπαμε, τα ρούχα έχω τα μόνο για τα κολλήβα. Τώρα θα βάλω και τις κούνες που στραγγίσα λίγο. Ολόκληρη διαδικασία σου τα κόλληβα. Ναι, ναι, θέλει τη διαδικασία. Θα τα απλώσω έτσι, να στεχνώσουν. Και οι κούνες πολλή διαδικασία με το φούσκωμα μια-μια να τις βγάλεις στη φλούδα της. Με το μαχαιράκι. Με το μαχαιράκι. Αβιάζεστε φίλες μου, Βράστε νερό μάθετε σε έναν 1-2 Ναι. λεπτά, όταν δείτε ότι βγαίνει η και φλούδα, μετά έτοιμα. έβαλες. Τούτα είναι να τα απλώσουμε τα Όχι, μέσα. χρειάζεται. Στραγγισμένα είναι επειδή που κάνουμε τα ρουταχτές. Τα σταφυδάκια τζίνα. Ναι, έβαλες. Θα μένει να βάλουμε το σιτάρι και αυτά το χώρο. Και το τούλι. Βέβαια, Τσακαρούλι. νοικοτζουρκό. Έτσι δεχτού, Ας το ρωτάω. Κόχλασε Μαρία. Ναι, χαμηλώσαμε το λίγο Μιχάλη. Χαμήλωσε τη φωτιά λίγο. Ναι, ναι, ναι. Πόση ώρα πέρασε Μαρία? Πέρασε σχεδόν μισή ώρα. Άρα έχουμε δουλειά να πάμε. Ναι. Να βράσει Τίποτε ακόμα. να μην νομίζω, Α, δεν ανοίξε ακόμα όσο θέλεις. α. Έτσι θέλω τον να ανοίξει. Θέλεις τώρα λίγο στεκάμενο. Έχει περάσει μια ώρα Μαρία. Όχι, δεν έχει. Έχει 1 λεπτό, 40 λεπτά. Να βάλω τώρα 2-3 κουταλιές γλυκάνισο. Ούλο να το χρησιμοποιήσουμε, αλλά βάλουμε τώρα Για μυρωδιά. για μυρωδιά. Είδες το που τράβηξε το νερό.
Ήταν ως πάνω. Ναι, ήταν ως Ελίζα δαμέ. μου, εσύ τόση ώρα που Ήταν ως βράζει δαμέ. και εξατμίζεται νερό. Ναι. Και το ζουμί τούτο που το σιτάρι. Ναι, πολλά Για ωφέλιμο. τσάι είναι πολλά Έφερα ωφέλιμο. πούπα για Να να το πιούμε, πιάσουμε να μέσα. πιούμε. Ήπιε και το νερό του Μιχάλη στα 50 λεπτά. Τώρα να το σβήσω. Δεν θέλεις να ανοίξει, θέλεις το... Όχι, δεν θέλω να ανοίξει. Έχει ένα Ναι. κράτη. Θα το φύγουμε έτσι κανένα 5 λεπτό, 10 λεπτό μες στο τούτο και το στραγγίξουμε μες στο Σουρωτήρι. σουρωτήρι μας. Είναι Ωραία. ωραίο έτσι. Είναι ωραίο έτσι, έτσι που το κάνει η γιαγιά. Ωραίο είναι ο φίτε. Εβάλαμε καθαρό κούπα Μιχάλη για να πιάσουμε το λίγο Ζωμόν. βωμό του Και να τον πιούμε. σταδιού, ναι. βέβαια. Έτσι είναι ωραίο. Έχει Μιχάλη που Πάμε τα να πλυνίσκουν κάνουμε τώρα. τσαντές. Εγώ δεν τα πλυνίσκω Τώρα, διότι ναι. εξέπλυνα τα πολλές φορές Ναι, πριν να τα βράσω. Ακριβώς. Και κρίμα να χάσει το άρωμα να φύγει με το Νερό. Ναι. Θα το αφήσουμε λίγη ώρα Μιχάλη έτσι να αστραγγίσει. Πολλή διαδικασία. Ναι. Ναι, Θέλει έχει. λίγο χρόνο του. Τούτα Και την στεγνώσα. προετοιμασία του. Το σουσάμι μας στεγνώνει. Λοιπόν, Σουσάμια, κούνες, σταφιδάκια, τώρα το σιτάρι μας. αστραγγίσε το σιτάρι μας. Να το πλώσουμε. Και φάει και ο νεόφυτος. Να το πλώσουμε έτσι να κρυάνει και να στεγνώσει. Να βάλω ακόμα λίγο γλυκάνισο και μπουταλιές έτσι. Και μετά από να βάλουμε στο δίσκο πάλι να ξαναβάλω. Τι είναι αυτόν είπαμε. Γλυκάνισος. Λικάνης. Έλα, ροζ μου πιούμε. Έλα, βάλουμε λίγο να το ζουμί. Είναι τσάι. Γιατί έχει και γλυκάνισο μέσα και πιάνει έτσι χρώμα. Τώρα το κάνουμε και κρέμα ύστερα. Θα το βάλουμε μέσα σε πιατάκια με κανέλα. Φανταστικό. Να βάλει και λίγη ζαχαρίτσα μέσα. Ωραία, ωραία. Έτσι, σαν κάνω συνταγές, έρχεται μου η... Γεννιούνται άλλες. Ναι, παιδί μου. Άρα έχουμε δαμέ σουσάμι, σταφίδα, σιτάρι και αμυγδαλόψυχα. Και το ρόβι στο ψυγείο. Α, και το ρόδι στο ψυγείο. Να Ναι, μην το ξεχάσαμε το ρόδι. Πάλι έδωσε το ρόφημα που μπορούν να το πιούν, αλλά να το κάνουν και σε κρέμα. Το νερό στο οποίο βράσαμε το Το σιτάρι. σιτάρι και μαζί με γλυκάνισο. Μαζί με γλυκάνισο, ναι. Το σιτάρι μας Έχει στεγνώσει. έχει στεγνώσει αρκετά. Θα το βάλουμε όλο Μέσα στη στη. λεκάνη. Πάλι γλυκάνισο. Πάλι Ένα γλυκάνισο. χρησιμοποιήσουμε νόβλωτο. Εντάξει, έτσι. Αρκετό. Να αφήσουμε λίγες κούνες για το στόλισμα, Μιχάλη. Να σχηματίσουμε το σταυρό. Ναι. Πολλές, μπορεί να μείνουν θέμα. Να βάλουμε και μες Εντάξει, δεν πειράζει. Να μείνουν σίγουρα να μείνουν. Πειράζει. Και τις υπόλοιπες, Μες στο. Να τις βάλεις ούλες. Ναι, ναι. αρκετές. Πρέπει Μάλιστα. να πλούσια. ναι, Α, και μισό κιλό γίνεται. Είναι σούπερ Ναι. τροφή. ναι, βέβαια. Στα φιδάκια Παναγιά. να αφήσουμε λίγα ξεχωριστά για το στόλισμα πάλι έτσι. Και βάζουμε τα και τούτα μέσα. Ωραία. Και το Και το σουσάμι μας. Σε σουσάμι, εκείνο όλο το σουσάμι. όχι θα το βάλουμε όλο το σουσάμι. Α, έτσι. Θα αφήσουμε για το στόλισμα. Θέλει αυτό που Ναι, διότι να απλώσουμε που πάνω. που πάνω και μετά να το στολίσουμε. Ναι. Η βάση, ας πούμε, για το Ναι. στόλισμα είναι να το σουσάμι. Ναι. Τούτης της Τούτης συνταγής. συνταγής. Να ρίξουμε τζάλι με τα... Με τα ζάχαρη και τα σιμοκούφερτα. Τούτο είναι Να γιατί ρίξουμε και τις δύο Εκδοχές. εκδοχές. μετά που να τα δώσεις στην εκκλησία να κατώνονται πάλι το σισάμι τούτο πάει κάτω. Ναι, ναι. Είναι όλο Υλικό. ωραίες τροφές. Μαρία μου φέρ μου το πιάτο. Τώρα τα ρόδια μας. Περίμενε, να αφιερέσω λίγο. για Τα το ρόδια στόλισμα. ήταν στο ψυγείο. Θέλει να τα βάλεις. Έλα, δώσ' μου το. Α. Μπράβο, τόσο να φαίνεται. Ωραία. Πολύ. Εντάξει, είσαι εντάς στο ψυγείο. Θα το στο όλα. ψυγείο όλα, ναι. Να κάνουμε σταυρούς με τα Ναι. ρόδια. Ένα κουτάλι. Τώρα θα τα ανοίξαμε, εντάξει. Α, Ανακατέψετε. ανακατέψουμε. Να πάσουν παντού τα υλικά μας. Μαθαίνεις η Μαρία μου. Ναι, ναι. Τα Μαρία. κόλληβα τα κάνουν και σε γιορτές και σε μνημόσυνα. Ναι, Έτσι εσύ μόνο- στα κοκκινοχώρια κάνουν τα και σε γιορτές τα κόλληφα. Δηλαδή πλούσιο, σιτάρι, Σίγουρα. αμύγδαλα, σουσάμι, γλυκάνισο, Όλα τα ρόδια. Είναι ένα γεύμα. Είναι ένα σνακ. Απίθανο. Εγώ κάνω τα σου λέω Μαρία και τρώω τα έτσι σαν σνακ.
Και ο Ιωάννης κάποτε αρέσκει του να βάλει να παίζει στο σχολείο. Πρέπει να τους. προσέξουμε Ναι. τα ρόδια μας. Να μην έχουν μεγάλο κουκούτσι. Ναι, να σκληρά στο μάσιμο. Σαν τον γερμόν το ρόδι, γερμόν έχω βάλω έτσι τόση γεμάτη κούπα μέσα. Ναι. Πέφτω λίζα μου Το δίσκο. το δίσκο και Το δίσκο έχει μέσα το ναι. Το καλαθάκι είναι το ωραίο. καλάθι, το ωραίο. Και βάλει και τον τίμα του τον ωραίο η Μαρία. Ειδικό τίμα για τον τη Ναι, δουλειά. έγραψα το, ναι. Και μετά να δείξουμε και με το κουαμί. Πλώσε τα λίζα μου. Θα τα βάλετε όλα. Να βάζουμε, ναι, να πούμε να κάνουμε και εμπολάκια για να δείξουμε γιατί τώρα δεν παίρνουμε δίσκους. Ναι. Α, είπαμε να κάνουμε και πιάτο. Ναι, για το που σου λέω. Μαρία μου φέρνει έναν πιάτο μέσα. καθαρό. Για το Μαθουλό. το τσίρο δεν κάνει. Άντε να φτάσουμε ένα Να μικρό. φτάσουμε Ναι, ένα ναι. Όχι, εντάξει, Μαρία, εντάξει. κανονιστήκαμε. Τώρα παίρνουμε έτσι Μπολάκια. μπολάκια. Αλλά να τα στολίζουμε και τούτα όμως. Θα τα φύγουμε έτσι. Α, όλα στολισμένα. Βέβαια. Θα Μάλιστα. το πάρουσει Ναι. το Σάββατο. Βάζουμε έτσι την κόλλα μας. Που αμέ. Για ποιο λόγο. Για να Να το σώσουμε και να Α, κάτσουν κάτω. α. Ναι. Και πιέζεις τα τώρα. Πιέζω τα να ισώσουν και να κάτσουν κάτω και θα απλώσουμε το σισάμι. Που πάνω στη σαν. Ναι. Άντε Πού είναι πάμε. το σισάμι μας. Α, Έτσι να το κάνεις με την κολλά. Τέχνη μηχανή μου. Για. Είσαι τα πολύ χάνει. και θέλει το χρόνο του και την αγάπη του και να σκέφτεσαι τον πεθαμένο σου. Τώρα επειδή ποτούν τα μπολάκια που παίρνουμε, επειδή αγόρασα έναν πιο μεγάλο δίσκο για να φορεί πολλά μπολάκια, δεν να φορεί πολλά. Να το κάνω. Ωραία. Την μόλα μας. Και πια μολά, τούτη είναι η Ναι, πενιμάρια. εκείνη είναι η πενιμάρια να βάλουμε. Βάλουμε τη μόλα μας στο έτσι και μετά ξεκινούμε. Και βάλουμε. Και βάλουμε τη μύτη Που κάτω. προς τα κάτω. Μισές εικούνες, Μιχάλη. Ναι, κατάλαβα, Και ανοίξατε. βάλουμε τη μύτη προς τα κάτω που μπαίνει πιο εύκολα. Γύρω-γύρω από το σταυρό. Για να δημιουργήσετε το σχήμα. Ναι. Καλά μου το Τα γάμια. γάντια δυσκολεύκουν σας. Είναι αλεσμένος ουδαμές, το Μιχάλη. Είναι από το ρεβίτσι μου γίνεται. Βέβαια. Μαζί με το δίσκο τούτον τα δίσκο, κόλληφα πάει και μια Βέβαια, πανχίδα. από να κοπεί. Ή παίρνουν τώρα παίρνουν κουλούρια, Μιχάλη. Μαλακά κουλούρια. Ανησία με εκείνο Για που ατομικά. Μπράβο. Η Μαρία ετοιμάζει το πιάτο που θα πάρουμε το Σάββατο. Σάββατο το βράδυ. Τσίνο Μιχάλη πάει με έναν πρόσφορο. Έχω συνταγή για πρόσφορο, μπορούν να δουν οι φίλες μου. Και τούτο θα πάει με πανησίδα. Έχουμε Την πάλι Κυριακή. βίντεο για πανηχίδα. Ναι. Και θα γεμίσει λοιπόν. Με ρόδια. Πότε είναι το μνημόσυνο. Να τα φάμε εμείς. Α. Είναι για μας τώρα τούτα. Και θα με γράφουμε το όνομα του και κοιμημένου μας. Εις μνήμην της θείας μας, Της της Σταυρούς. Σταυρούλας. Ωραία Μαργαρίτα τζιν. Μαρία μπορεί να βάλει και τα με ρόδι. Ναι, ναι, Να βάλω. δει και χράμα. Ναι, ναι, έλα. Σπασμένη Θέλετε τούτη. βοήθεια. Στολίσεις και εσύ Μαρία. Να μάθει, ναι, πρέπει να μάθουμε. Τα ήθη και τα έθιμα μας. Στην παράδοση Μιχάλη. Ωραία, στολίστε το. Ναι, και να δεις την τελική ανάλυση. Ναι, ναι, ναι. Έλα Μαρία μου, βάλε γύρω-γύρω από τούτο σταφύδι. Κοτσίν το ρόδι. Ρόδι. Βάλε ρόδι. Να μας κάνεις όμως τα φυτάκια. Βάλε την να βάλει ρόδι. Που τη μια Ναι, που την δώσε έτσι γύρω και βάλε ρόδι. Λά σου πω, θα λεγωθεί με το ρόδι του το ρούχο. Όχι, μια σειρά, όχι έτσι πάση. Αυτό Ολόκληρη- είναι λοιπόν το πιάτο που ετοιμάζεται Η ερωτή. για το Σάββατο βράδυ. μικρό. Ναι, έχω μικρό σταυρό Για για το τον το πιάτο. σκοπό. Γι' αυτό που είναι καλά να το κάνεις σπίτι σου, για να θυμάσαι και τους... Και την ώρα που το κάνεις, Ναι, να έρχονται- θυμάσαι τους δικούς σου. Τις ωραίες στιγμές που πέρασες. Σίγουρα. Τώρα θα φτιάξουμε τον άλλον τρόπο, Μιχάλη, που είναι με ζάχαρη άχνη και τα συνοκούφετα. Και κουαμένη πετε. Κουαμέ. Ναι, το κουαμέ βάλουμε το για να τραβά την υγρασία. Να Τι βάλουμε αχρό. Και μέσα Και τρεις βάζουμε... ποταγιές. Ναι. 140 γραμμάρια, Μιχάλη. Έβαλαμε περίπου το μισό, έβαλαμε καμιά 70 γραμμάρια. Επειδή είναι η ποσότητα μας, ναι. Όχι, μυρίζει ωραία, κόκκι, να βάλεις κι άλλο. Να βάλω άλλο κομμάτιο, να τραβήσει την υγρασία και να το στολίσουμε και από πάνω. Μια στρώση με κουαμί με το κουτάλι. Επήρε τη σπάνια, μάμα. Κάψαμε ωραία. Θέλει κι άλλον όμως, Ναι, Λίζα. ναι. Θέλει κι άλλον, δεν Ακριβώς. πρέπει να... Να φαίνονται, Δεν πρέπει να φαίνονται
υγρασία του, το ρολιό βασικά. Το σιτάρι μας έστελνο. Ναι, ναι. Τα. Έτσι μικρό μπολάκι που σχεδόν επίνεντα. 150 και που βάλετε. 150 γραμμάρια επίνεντα. Πρέπει να υπάρχει ο χώρος, Μιχάλη, να μπορεί να... Α, και τώρα ζάχαρη άχνη. Ναι. Για ποιον είναι να τα πάρουμε στο μεταξύ. Για μας, για μας. Τι κάνουμε στο. Να κάνουμε το σχήμα του σταυρού, Μαρία. Θέλεις βάλε και εσύ, αφού μια από εκεί, μια από εδώ. Και τούτα που ήβραμε, Λίζα, είναι τα μικρά. Ναι, ρε, έχει πιο μεγάλα. Υπάρχουν πιο μεγάλα, αλλά είναι υβρά εδώ. Ναι. Καλή γεύση του σκόρη, Μαρία. Τούτον είναι να το πάρει η Μαρία να το φάει, που της αρέσκουν οι κουφετούες. Α, γι' αυτό που το γέμωσες ρε Μαρία. Κάμα του έτσι. Ωραία. Πολλά ωραία, Μαρία. Αν είμαστε προετοιμασμένοι για τούντα κολλήφα, θα Ήταν να- ανακαλύψουμε την τσιμπίδα μας, να βρούμε πιο μεγάλα, και πιο μεγάλα σημαντικά, κάπου μπορείς να τα στολίσεις και πιο... Άλλο ζάχαρη να πει. Πάρε κάτι μου. Ποια έφτιαξες Μαρία εσύ? Αυτόν και αυτόν. Στολίσματα της μικρής Μαρίας και της γιαγιάς της Μαρίας. Είναι ωραία Μαρία. Αρέσκουν σου, α. Ναι. Να πάρεις και στη μάμα σου και στον αδερφό σου. Να πάρω τα δικά μου. Ναι. Τι να που έφτιαξες. Να μπορέ. Έγινε. Είναι ωραίες ρε. Είναι ωραίες ρε γιατί έχει βάσει αυτούς και του ρε. Να πεινούν ρε κουμπάρι, ρε τρών το... Και σύραν του, και αμέσως που δουν την μπάλα,